Δεν είχαμε σκοπό να κάνουμε αυτό το βίντεο, αλλά το κάναμε. Το σκεφτήκαμε καλά. Θα σχολιάσουμε το τραγούδι που ανέβασε ο Simboy για την Κάτια, «Γίνει σκύλα μου». Αυτό το βίντεο δεν έχει βίντεο κλιπ. Απλώς θα ανέβασε, είναι στίχη μόνο. Ναι. Δεν θέλουμε να το κάνουμε αυτό, αλλά και εμάς μας προκαλεί. Προκαλεί όλους τους fans του 2J. Λοιπόν, ας πάμε στο τραγούδι, ας ξεκινήσουμε. Όπως βλέπουμε, στην αρχή αρχίζει ο Simboy να κάνει την αγελάδα μου και μετά ακούμε κάτι μωρά να κλαίνει από πίσω. Συνεχίζουμε. Πού το θες πολύ, θέλεις να είμαστε μαζί, γίνεις σκύλα μου. Αφού το θες πολύ, θέλεις να είμαστε μαζί, γίνεις σκύλα μου. Δεν θέλει κάτι άλλο δικός της, αλλά... Ναι, δικός της, καλά το είπα. Ναι, αλλά και συνεχίζει, δεν θέλει, τέλος πάντων. Μου γίνεις σκύλα μου, μου γίνεις σκύλα μου, αγελάδα, άλλα αγελάδα. Δεν με θέλει το δικό σου σόι, σου λέει πως είμαι fuckboy. Ούτε ο ίδιος τώρα αυτός δεν ξέρει τι λέει ειλικρινά, ούτε εγώ δεν καταλαβαίνω Χριστό. Πάμε. Τι λέγει μνες φώτο, γιατί είμαι fuckboy. Έχω δύο κινητά, ένα για βαποράκια, ένα για μουνιά. Το ένα για μουνιά και το άλλο για βαποράκια. Έχω δύο κινητά, για ένα για μουνιά και το άλλο για βαποράκια. Τι είναι τα βαποράκια? Ήρθατε. Πήρα και ένα τρίτο, για σένα που είσαι όλα τα λεφτά. Τόσο μουνάρα που με έχει πιάσει το φλάμα. Θέλω να γίνεις η δικιά μου baby mama. Τι είναι το baby mama? Baby mama. Στο λέω κύμα χωρίς δράμα. Έχω και καβάτζες αλλά γίνε baby mama. Στην κολάρα κάνω pose, βάζεις κάτω όλες τις hoes. Ξέρω σ' αρέσει like this, δεν λένε ψέματα τα hits. Αφού το θες πολύ, θέλεις να είμαστε μαζί, γίνεις σκύλα μου. Αφού το θες πολύ. Τραγούδι, πώς το πεις ποτέ μου είναι αυτό. Από τα χειρότερα τραγούδια του Simboy είναι σίγουρα. Γίνεις σκύλα μου, γίνεις πάλι αγελάδα ο Simboy. Μου γίνεις σκύλα μου. Δεν λέω ψέματα ποτέ κι ας έχω μούσει, γι' αυτό δώσε μου το πούσι. Ένα γεννάκι, επειδή έχω μούσει, δώσε μου το πούσι. Δώσε μου το πούσι, δεν σου κάνω φάρσα, δεν είμαι ο Φούσι. Ποιος είναι ο Φούσι? Καλάς φίλος μου. Μαζί θα πάμε high, όσο το κουνάς, left και right. Τόσο καυτή πάνω σου έλειωσα να πάγω. Είσαι σαν μοντέλα από το Σικάγο. Το παίζεις παρθένα, μα ξέρω πως είναι ψέμα, μα μη μου κρύβεις το μουνί σου. Θα πρέπει να σου αυτή που θα μου λες γκρίσου. 24 ώρες, μην ξέρεις μόνο 24 ώρες. Ήρθες για ταινία στο σπίτι, κόλλησες με μένα, εγώ μόνο μαγνήτη. Μαγνήτης. Έγινε μαγνήτης. Να είμαστε μαζί, γίνεις σκύλα μου. Αφού το θες πολύ, θέλεις να είμαστε μαζί, γίνεις σκύλα μου. Μου γίνεις σκύλα μου. Μου γίνεις σκύλα μου. Μου γίνεις σκύλα μου. Μου γίνεις σκύλα μου. Σήμερα φωνήτα του Simboy. Ναι. Ναι, λοιπόν, αυτό ήτανε. Τέλειωσε το τραγουδί. Δεν έχουμε άλλα να πούμε. Τι άλλα να πούμε? Πολλά να πούμε, αλλά... Τι να πούμε, ναι. Δεν ξέρω από πού να ξεκινήσουμε.
Ο σύμπο είναι κάκας, Μπιπ. μακάκας. Έλα εδώ, δεν φαίνεσαι. Ναι, λοιπόν, είναι μακάκας, Λοιπόν, κακά στο ψέμα. όλες τις βρισκές. Θα σας τα πω εγώ μετά στο description κάτω. Τι άλλο έχω να πούμε. Συνεχίζει να προκαλεί, στο τέλος θα κάνει το μεγαλύτερο και θα τελειώσει το θέμα. Δεν θα ξανανοίξει το στοματάκι του, το παντέρημο του με το μουσάκι. Ναι, λοιπόν, και τι να πω, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζουμε να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα comment από κάτω για να μας πείτε τη γνώμη σας. Και μπείτε στα κοινωνικά μας δίκτυα να δείτε τα νέα που γίνονται στο κανάλι και βλακίες. Οκ, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye. Headshot.